Η έβδομη. Καπνίζεις. Φουμάρεις. Σνιφάρεις. Το δάχτυλό σου πονάει. Καπνίζεις. Δάχτυλο. Καλά το. Ψαλίδι. Πούρο. Ναργιλές. Ο ναργιλές είναι γαμώ το μυαλό μου, ναργιλές στο δάχτυλο, καλελαίος. Λοιπόν, τσιγάρο. Η τρίτη. Ναι. Τι είναι αυτό στο λαγκάντο. Οξυγόνο. Λαχιοτομή. Καπνίζεις. Παπάι. Ανάβεις. Καπνίζεις. Τσιγάρο με φίλτρο. Καπνίζεις σαν κύριος. Καπνίζεις σαν κύριος. Χέρι. Ανέμελος. Δεν ανάβει. γιατί να ανοίξει τον έρωτα να σε κάνει δώσω. Φόκους, φόκους, δέσμε. Τσιγάρο, τέλος, τσιγάρο. Τρίτη λέξη. Η τελευταία ήταν το τσιγάρο. Πάλι τσιγάρο είναι η τρίτη. Δεν τις Είναι τσιγάρο. Είσαι κανένα, τι σπαστικό είμαι. Είσαι κανένα κατωτά τσιγάρο έτσι. Κάτσε κρατάω. Αν δεν σας ενοχλούμε, εντάξει, συνεχίστε με λόγια. Δηλαδή, μα μου πάει το τσιγάρο ναργιλέ ρε Σταυρό. Τις κάνεις έτσι και λέει ναργιλέ. Ωραία. Ναι, λέμε. Ανάβεις. Αναπτήρας. Μπικ. Σκυλάκι. Φυλάκι. Πογλώσσιο στο διάλογο. Πάει αυτό, πάμε μια λέξη. Η πρώτη. Τέρμα. Αλλιώς το τέρμα. Πάπα. Πάπα. Τέλος. Αλλιώς το τέλος.